Το επόμενο απόσπασμα που θα δούμε είναι από το έργο «Από τη γη στη σελήνη» και είναι διασκευή από το μυθιστόρημα του Ιουλίου Βέρν «Από τη γη στη σελήνη». Ω, σε καλημερίζω και σε χαιρετώ, κύριε Ισίδωρε. Τι κάνεις, πώς είσαι? Τι γίνεσαι, παιδί μου, Χαντζεϊβάτη, είσαι καλά? Ας τα λέμε καλά, κύριε Ισίδωρε. Εσύ τι κάνεις, πώς τα περνάς? Καλά είμαι, Χαντζεϊβάτη, παιδί μου, αλλά είμαι πολύ προβληματισμένος. Προβληματισμένος? Εσύ κοντζάμ επιστήμονας, γιατί, για ποιο λόγο? Δεν έχεις δει, Χαντζεϊβάτη, ότι τις τελευταίες μέρες η σελήνη εχάθη από τον ουρανό της γης? Ναι, κάτι παρατήρησα. Έχουμε μέρες να δούμε το φεγγάρι στον ουρανό. Ακριβώς. Και αυτό, παιδί μου, όπως καταλαβαίνεις, προκαλεί μία σειρά από περίεργα φαινόμενα. Βλέπεις, υπάρχουν οργανισμοί, φυτά και ζώα που αν δεν υπάρχει η σελήνη στον ουρανό δεν μπορούν να λειτουργήσουν σωστά. Έτσι λοιπόν γίνονται, διάφορες ανομαλίες στο φυσικό περιβάλλον. Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Αλλά τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Χαντζεϊβάτη, για το λόγο αυτό κατασκεύασα μία υπερσύγχρονη ρουκέτα και ψάχνω να βρω έναν εθελοντή να μπει μέσα σε αυτήν, να ταξιδέψει στη σελήνη και να δει για ποιον λόγο συμβαίνει αυτό, γιατί η σελήνη εχάθη από τον ουρανό και να μας φέρει τέλος πάντων απαντήσεις στο ερώτημα αυτό. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Μήπως γνωρίζεις εσύ κάποιον έτσι άνθρωπο γενναίο που θα μπορούσε να αναλάβει αυτήν την επικίνδυνη αποστολή? Θα πληρωθεί ο κόπος του και με το παραπάνω. Ακόμα και αν κινδυνέψει και δεν γυρίσει πίσω στη γη ο ίδιος ζωντανός, η οικογένειά του θα αποζημιωθεί και με το παραπάνω. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Κοιτάξτε, έχω ένα φίλο, Ναι. τον λένε Καραγκιόζη. Καραγκιόζη? Ναι, αυτός ο άνθρωπος τι να σας πω. Με ό,τι κι αν καταπιαστεί δεν υπάρχει περίπτωση να μην το φέρει εις πέρας. Εάν λοιπόν δεχτεί αυτήν την επικίνδυνη αποστολή να την αναλάβει, είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρει και θα γυρίσει πίσω στη γη με τις απαντήσεις που ζητάτε. Μπράβο, Χαντζεϊβάτη. Πήγαινε λοιπόν, παιδί μου. Βρες αυτόν τον άνθρωπο και φέρ τον εδώ από το σπίτι να τον εγνωρίσω κι εγώ. Μάλιστα, κύριε Ισίδωρε, να πάτε στο καλό. Να είσαι καλά, Χαντζεϊβάτη, παιδί μου. Και διάσου σε παρακαλώ. Όσο περνάει η ώρα, τα πράγματα χειροτερεύουν. Μάλιστα, κύριε Ισίδωρε, μην ανησυχείτε καθόλου. Πάω να τον βρω τον Καραγκιόζη τώρα κιόλας. Βρε Καραγκιόζη, να λοιπόν η ευκαιρία να αποδείξεις τι αξίζεις. Έτσι και πεις το ναι, όχι μόνο θα χορτάσεις ψωμάκι, αλλά θα γίνεις και το πρόσωπο της ημέρας. Για να δω, θα είναι μέσα στην καλύβα του. Μπα, τέτοια ώρα κάπου θα γυρίζει κι αυτός. Για να τρέξω μπάσκετ να τον ευρώ σε καμιά πλατεία πουθενά. Η αρχή και η συνέχεια της παράστασης στο σχολείο σας.